σήμερα θα παίξουμε στη Brainrot. Παιδιά, πρέπει να πάμε 10 εκατομμύρια subscribers. Γιατί πρέπει να πάμε, γιατί άμα πάμε θα σας δώσω 100 ευρώ. Εντάξει, δεν θα δώσω 100 ευρώ, θα δώσω μόνο 100.000. Θα δώσω ένα τίγκλου ντρουφρουντ. Αυτό. Τίγκλινι δραγκουφρουτίνα. Αυτό θα δώσω. Όχι το τίγκλινι, το άλλο. Το Brainrot, το God θα δώσω. Έλα πάμε. Μπες. Πάλι καλά. Άμα είναι ο φίλος, άμα είναι ο εχθρός μου, που μου έκλεψε los primos και... Ρε παιδιά, άμα κλέψω το ζώο αυτό. Μου το κλέψαν, εντάξει. Άμα πάμε 10 εκατομμύρια subscribers θα δώσω αυτό το Brainrot εδώ. Αυτό που είμαι κοντά, θα δώσω αυτό. Next. Τώρα εδώ πέρα. Καλά Brainrot. Ballerina cappuccina. Και σήμερα το challenge είναι να πάμε από 13,75 λεφτά να πάμε στα 1 τrillion. Ναι, αυτό δεν θα κλείσω στη βάση του. Θα κλέψω αυτά. Μπρα, πρέπει να cooked λίγο. Μπρα. Τα 20 εκατομμύρια subscribers δεν σας δώσα, σας έχω δώσει. Στα 20 εκατομμύρια θα έδωσα αυτό, ενώ αυτό που κάνει 8, αυτό που κάνει 2, αυτό 8 και όταν πάμε 30 εκατομμύρια subscribers θα δώσω αυτό. That's all. Αχα, τώρα την κλείδωσες. Ναι. Εντάξει. Τι είσαι τόσο ψηλός εσύ, το γκόλ του και το μακρινό του. Tralalelo tralala. Tralalelo, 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 tralalelo. Por κοντρά, tralalelo, tralalelo, tralala. Por κοντρά, tralala, tralala. Χριστέ μου και Πανακία. Έλα, κάμε αυτό το account δεν έχει Robux, φίλε. Το άλλο account που έχω 10.000, αλλά δεν μπορώ να βάλω, ρε. Ο φίλος μου το χάκαρε το άλλο. Που είχε 10.000 Robux μέσα. Αλλά αυτό... Εντάξει. Σε 100 δευτερόλεπτα θα είναι ανοιχτή η βάση του. Μη μου κλέψεις τα Brainrot, γιατί θα δώσω σε κάποιον ένα Brainrot. Τους comments μου, τους subscribers μου. Τι έγινε, δεν είναι ανοιχτό λέει. Τι έγινε, γιατί με έκανες, Χριστέ μου. Εγώ θέλω να κλέψω σε αυτόν τον guy. Ρε, παιδί μου.
איזו מין כזה, לא בעד לי עכשיו. Dags. Πάμε. Borbaloni luli loli. Παντόσο κάτι να πρέπει να αυτό. Ούτε με τη μουστογιώθη, Ρε, πριν είχα ένα brain rot του God και δύο secrets, αλλά μου τα κάτσανε. Γιατί πήγα στο public. Άρα τώρα δεν μου κλέβουνε. Ρε, πολύ λάγι. Πού να έχει ένας... Εντάξει ρε παιδιά, πάω σε άλλο παιχνίδι. Δεν υπάρχουν καλοί άνθρωποι σε αυτό το φρόντο. Δεν υπάρχουν καλοί άνθρωποι, ναι. Καθόλου καλοί. Θα πάω στο άλλο account. Εντάξει, δεν θα πάω γιατί δεν έχω πολλά Robux, αλλά δεν θέλω να τα σωστεντέψω. Εντάξει, τώρα πάμε να παίξουμε escape ενώ 99 μες στο δάσος. Εντάξει παιδιά. Εντάξει ρε παιδιά, φρέ. Έχω Camper Class, ρε, δεν το θέλω πάλι αυτό, ρε. Μισό λίγα. Βάλε τα λιαλιά, Έλια. Βάλτε τα λιαλιά. Βάλε τα λιαλιά. Εντάξει, πάμε. Άμα σπάσε ρούζα, τώρα είμαι noob. Κάντε όλοι. Αλλά άμα πάμε εδώ πέρα, δεν το ξέρατε, είχα gambling. Βάλτε τη μουσική στη 100, βάλτε την. Πάμε. Σταματήστε τη μουσική. Εντάξει, με ποιος θα